Βαθύ ποτάμι ο έρωτας με το... Πήρα να δω αν είσαι καλά, μπορείς να μιλήσεις? Αναμπουλάρει ρε κομπάρε. Να μιλάω εγώ, μην απαντάς. Φεύγω, εγώ εισιτήριο. Ακού να σου πω ρε φίλε. Που για μέ που είσαι, να τραβήσεις ψιμολόφου, να ρέξεις αρεθκιού και ολόισα για το μητσερόν, εντάξει? Θα γυρίσω πάλι όμως ξανά, κρυφά, σε 2 μέρες. Αναμπουλάρει ρε κομπάρε. Μην πανικοβάλλεσαι. Θα είναι το τηλέφωνο στο box ξεκάθαρα, ρε κουμπάρ. Θα της πω τι γίνεται και θα ρωτήσω, ρε κουμπάρ, αν στο πήραν το δάχτυλι. Αφού δεν του απαντά τα τηλεφωνήματα σου, μάνα μου, δεν τα απαντά τα Θα τηλεφωνήματα. πιάνω το τηλέφωνο συνέχεια να στο απαντήσει, εδώ να είδε. Θα πιάνω το τηλέφωνο συνέχεια. Παρέ, Τι γιατί δεν με πιάνεις κανένα τηλέφωνο? Φοβάσαι τις λέξεις. Δεν μπορείς να πεις καν η γυναίκα μου. Δεν έχει πρόβλημα εδώ, δεν έχει πρόβλημα. Σου έχω εξηγήσει πως έχει η κατάσταση. Δηλαδή, αγαπάς άλλο? Δεν εννοούσα αυτό. Δεν ήθελα να πω αυτό. Σε παρακαλώ, πες μου την αλήθεια. Ήρθεν και έφερες σου το δαχτυλίδι και ρωτεύτηκες τον? Όχι. Πάρε. Δουλεύκει με. Ριάννη, δουλεύκει με ρε. Ριάννη, δουλεύκει. Κόψε μου το εισιτήριο μου τώρα ρε. Κόψε μου το εισιτήριο μου τώρα, πάω τον λύσω ρε. Ηρέμησε ρε. Να τον λύσω ρε. Ηρέμησε ρε, μόνο σκόψα το εισιτήριο. Κόψε μου τον άλλο σου ρε. Κόψε μου το εισιτήριο μου, να πάω τον λύσω ρε. Το εισιτήριο μου, κόψε μου το ρε. Κόψε μου το ρε άλλο του ρε. Τι σου είπε και πέλανες, γεια μου. Κόψε μου το ρε. Κόψε μου το ρε, κόψε μου το. Εγώ είμαι. Τέλειωνε, κόρη μου. Το όνομα σου. Πες μου γλύωρα το όνομα σου. Να μην σε νοιάζει. Λοιπόν, άκου. Εγώ θα σε κανονίσω. Κοίτα να δεις. Δεν είσαι σε θέση να κρίνεις τον Αντώνη. Ξέρεις ποια είμαι εγώ, γιατί μου διάστοτε το κινητό του? Ποιος το απαγορεύει, Σιόρ? Θέλω να του μιλήσω. Λοιπόν, άκου. Θα του πεις, γιατί θα έχει να κάνει με την Πέπα. Τούτον να του πεις. Εντιά με ασκάς? Ναι. Ρε Ασκα, τι μου έλεγε προηγουμένως ο Πάμπος? Ζήτησε ένα έγγραφο. Μα η πελάνα κύριε λέει σου. Ο